Υπάρχουν είδη μουσικής που έχουν κομμάτια που άλλαξαν τον κόσμο, έτσι. Φυλακισμένος επαόριστον στο ίδιο κελί 23 χρόνια τώρα δίχως να περιμένει τη χάρη από κάποιον ευαίσθητο δικαστή. Δεν ευελπιστούσε να ξαναδίλιο ούτε φεγγάρι. Οι στίχοι του hip hop σε κολλάνε στον τοίχο. Σε φέρνουν πρόσωπο με πρόσωπο με την ίδια σου τη συνείδηση. Ο άνθρωπος είναι ζώο χορευτικό, περισσότερο από ζώο πολιτικό. Γιατί είναι βία, η ρουφιάνη σε κάθε πλατεία. Είναι βία, η ανασφάλεια και η ανεργία. Είναι βία, κρύβεστε πίσω από την αστυνομία. Γιατί ένα μόνο πράγμα φοβάστε και αυτό είναι βία. Γενικά μισώ τους μπάτσους, μπορώ να το πω επίσημα. Νεολαία υποταγμένη στο σύστημα δεν είναι νεολαία. Ούψ, πολλές φορές βλέπω στα εξάρχεια. Η ομότητα στην τέχνη είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Στα όνειρά μου περπατάω ανάμεσα σε τάφους. Τάφους με πολιτικούς και δημοσιογράφους. Όλο αυτό το οποίο βλέπουμε είναι βίαιο γύρω μας. Στείλαμε στο άσυλο ασφαλίτες κρυσαφίτες. Και αφού τα κάψουν όλα πες τους φοιτητές αλήτες. Όλο αυτό που γίνεται, μάλλον γίνεται για να επιτύχουν την παγκόσμια σκλαβιά. Θέλω κάτι, δεν θέλω κάτι να αλλάξω. Θέλω άλλο κόσμο απ' την αρχή. Μπορεί να βρει κανείς αυτό, ας πούμε, τη μαγεία του καλλιτέχνη. Δείξε μου σκηνικά φωτιάς, αγώνες που κερδίθηκαν, ψυχές που μαρτύρησαν, μα δεν λύγησαν. Γιατί μπορεί να είμαστε μικρή χώρα, αλλά έχουμε τρομακτικούς ποιητές. Μετράμε ήδη 2 Νόμπελ. 2 Νόμπελ, δεν θέλω να δείχνω, αναγκάζομαι. Και πάμε και για τρίτο τώρα με το ντιλέμμα χατοχετήρι. Ταξίδεψε με